Με φυγόνικο αναντάρκο στο πλάνο τώρα. Και ο μέση μερίσμα. Βλέπει μπροστά του το βασικό του αντίπαλο. Με το παιχνίδι στο δίδυμο το 2-4, 1,60. Λογικό. Στο 2-4 πλέον το μεγάλο παιχνίδι. Να δούμε τι γίνεται στο forecast αυτή τη στιγμή. Το forecast. Το 4-2 3,70, το 2-4 4,90. Ανατάκο. Το νούμερο 7 και ο μέσης μερίσμα. High time hero. Αυτός νίκησε την ημέρα που ο Τζόε Μπλακ ήρθε πέμπτος. Μαζί τρέξανε στον τεμπούντο. Ήταν και παρθενική συμμετοχή εδώ, ναι, στην Ελλάδα για τον High Time Hero μετά από δύο κούρσες στην Αγγλία. Έτρεξε σε sprint 1200 μέτρων λοιπόν στις 11 Μαρτίου και επικράτησε. Ένα μήκος άφησε πίσω του, Doppler effect. Και Τάραγκον. Και Τζοέι Μπλακ που τρέχει σήμερα, που ήταν στην πέμπτη θέση. Τέσσερα μήκη περίπου πίσω από τον High Time Hero. Λοιπόν, 4 και 2, το βασικό παιχνίδι σταθερά. Το δίδυμο στο 1,90 τώρα. Το forecast 4-2-3,5, ο πρώτος συνδυασμός. Το τρικάς 4-2-5-6,5, 4-5-2-8-80, 2-4-5-10,70. Τετραπλό 4-2-5-6-13,80. 4-2-5-1-15,5, 4-5-2-6-18 και τρίλεπτο εκκίνησης. Σχεδόν σε ένα μίλι θα τρέξουν τα άλογα, 1575 μέτρα. Με αργές κινήσεις περιμένουμε να πλησιάσουν οι υπόλοιποι για να πάρουν θέση. Πάνω το κοτσάνι, έτσι το περίπου. Δύο, ήδη περιμένουν τους άλλους δύο. Σκορ 4, επαναλαμβάνω, ξεκινάει εδώ. Από την 5η μέχρι και την 8η. Και πάει για τα 6.000 ευρώ, μόλις πήρε θέση ο Φυγόνικος. Ολυμπικόπολης. Να σου πω, μην πάτε μπροστά, μην πολύ πάτε μπροστά, μήπως πάει μόνοι. Μεσσινιά στο 6. Έλα ρε. Μην το πολύ τρελε, θέλει λίγο μόνος. Δεν γίνεται άμα δεν γιατί το πλαγιάζει. Όλα δείχνουν ότι οι πρώτοι, μεταξύ αυτών και ο Αναντάρκο, θα μείνουν μέσα στο start πάνω από 3 λεπτό. Έτσι φαίνεται. Λοιπόν, εδώ Ολυμπικόπολης, Mesmerim και Τζόε Μπλακ έξω. Άκουσε με. Να σου πω. Δύο από αριστερά. Να το πιάσουμε από εδώ, τα μάτια. Όχι, να το πιάσουμε. Θέλει δύο από εκεί. Έχει εκνευριστεί ο Αναντάρκο, πολύ μεγάλη φασαρία στο ένα. Αυτή η μεγάλη καθυστέρηση ήδη έχει εκνευρίσει τον Αναντάρκο. Ο μέση μερίσμα παίρνει θέση. Άλλοι δύο.
Περιμένουμε Joey Black και High Time Hero. Πασαρία ο Ανατάρ. Πολύ μεγάλο πρόβλημα, αυτή η τεράστια καθυστέρηση και φεύγει ο Μέσμερισμ. Ο Μέσμερισμ, ναι. Φεύγει ο Μέσμερισμ. Δείτε τι έγινε τώρα. Έφυγε και η Σέλα, φύγαν όλα. Το νούμερο 5, συγγνώμη, 4, ο Μέσμερισμ. Λοιπόν, μεγάλη ευρικότητα και από τον Ατάρκο. Κοιτάξτε πώς έφυγε. Εδώ πώς φεύγει κάτω από την πόρτα ο Μέσμερισμ. Θέλες όλα τα πάντα. Εκεί. Να λοιπόν το μεγάλο πρόβλημα, αυτή η πολύ μεγάλη καθυστέρηση εισόδου των αλόγων στην αφετηρία που έφερε το μεγάλο πρόβλημα. Φοβόμασταν για τον Ανατάρκο που έκανε φασαρία και τελικά έφυγε ο Μέσμερισμ. Το μεγάλο φαβορί. Να λοιπόν που θα πάμε πιθανότατα για διαγραφή του μεγάλου φαβορί. Φυσικά τα άλογα λογικά θα ξαναβγούν από την αφετηρία. Ο Μέσμερισμ επιστρέφει πάντως. Επιστρέφει εκεί στην πόρτα. Πάει στην πόρτα εκεί που ξέρει ότι πάει για το στάβλο. Απογοητευμένος ο Μαστοράκης, δείτε τον. Ο Μέσμερισμ σταμάτησε. Διότι του φύγε από τα χέρια και πέρασε κάτω από την πόρτα ευνηδιάζοντάς τον. Το μόνο που άφησε είναι η υποσκευή. Ξαναγυρίζει. Έλα πιάτο, τρέξει, πιάτο. Μαστοράκης λέει πιάστε τον για να τρέξει, αλλά δείτε εδώ από βίντεο τι έγινε. Δείτε στο 1 φασαρία, στα 2, στα 3, στα αφιπέβει ο αναβάτης ξινός, αλλά πως φεύγει αδειάζοντας εκεί, διαλύοντας όλη την υποσκευή ο Μέσμερισμ, ο οποίος συνελήφθη εδώ, γιατί είχε πάει στην πόρτα του για να πάει για το στάβλο. Γιώργο, έψαχνε διέξοδο. Το 3, Γιώργο, έλα εδώ, το 3. Επιστρέφει στην αφετηρία, αλλά... Το 3, έφερνε, ό,τι μπορώ να κάνω, ό,τι μπορώ να κάνω. Τώρα, εάν το 6 ή όχι, θα δούμε. Τι να κάνω τώρα. Το 3, όχι. Επιστρέφει λοιπόν για εξέταση, όπως αντιλαμβάνεστε, που... Να υποθέσουμε ότι έδωσαν εντολή να τρέξει το άλογο, έτσι. Διότι η καθυστέρηση αυτή, όσο δεν βλέπουμε τους υπολείπους αναβάτες να φεύγουν για να ανέβουν στο άλογο, υπάρχει πάντα το ερώτημα εάν τελικά τρέξει ή όχι ο Μέσμερισμ. Λοιπόν. Διεγράφει ο Μέσμερισμ. Επαναλαμβάνω, διαγράφεται το νούμερο 4 Μέσμερισμ. Μετά από κτηνιατρική γνωμάτευση. Μάλιστα. Επέστρεψε, σελώθηκε και τελικά κρίθηκε ότι δεν πρέπει να διαγωνιστεί. Αυτή είναι η απόφαση μετά από το ιατρικό συμβούλιο. Θα τρέξουν λοιπόν 6. Περιμένουμε να φύγει από το παιχνίδι, να φύγει από το σύστημα το νούμερο 4 ο Μέσμερισμ, διότι διαγράφει. Μόλις έφυγε. Φυγόνικος. Περιμένουμε το νούμερο 7, Ολυμπικόπολης.
Απέμειναν δύο. Τζόι Μπλακ. Εδώ. Και High Time Hero. Πέμπτη υποδρομία, 1575 μέτρα η απόσταση. Έξι θα διαγωνιστούν μετά την διαγραφή του νούμερο 4 Mesmerism και παίρνει ή επιχειρείται ακόμη να πάρει θέση ο High Time Hero. Πήρε τη θέση του. Έξι τετραετής και άνω. Τα λόγα είναι στις εντολές του αφέτη. Και δίδεται η εκκίνηση της πέμπτης υποδρομίας. Για την πρωτοπορία ο Αναντάρκο από μέσα πιέζει, θέλει να βγει μπροστά, έρχεται απ' έξω και ο High Time Hero, ο οποίος θέλει να οδηγήσει. High Time Hero από την εξωτερική, Αναντάρκο από μέσα είναι τα δύο πρώτα άλογα. Στη συνέχεια βελτιώνεται ο Ολυμπικόπολης από την εξωτερική. Λίγο πιο πίσω θέλει να έχει μία επαφή με τους πρώτους Key Society. Θα μείνει στην τελευταία θέση, μάλιστα σε απόσταση. Προτελευταίος το νούμερο 6, Joey Black. Πάντα οδηγούν την υποδρομία απ' έξω, καλπάζοντας High Time Hero από μέσα ο Ναντάρκο. Στην συνέχεια Ολυμπικόπολης, ακόμα πιο πίσω είναι ο Φιγόνικος. Και στις τελευταίες θέσεις Joey Black και Key Society. Πάμε για τα τελευταία πλέον 900 μέτρα της διαδρομής. Καμία αλλαγή στην διάταξη, έχοντας την εσωτερική ο Ναντάρκο είναι αυτός που βρίσκεται μπροστά, εξωτερικά του καλπάζει High Time Hero. Στην συνέχεια Ολυμπικόπολης, πιο πίσω αναπτύσσεται το νούμερο 6 Joey Black, έχει πιάσει ήδη τον Φιγόνικο και τίθεται πλέον σε καταδίωξη των υπολείπων την ώρα που μπαίνοντας στην τελική ευθεία. Έχουν οδηγήσει σχετικά εύκολα από μέσα, ο Αναντάρκο θα επιχειρήσει να ξεφύγει, τον πιέζει High Time Hero, έρχεται πιο έξω πλέον Joey Black, θέλει και ο Φιγόνικος να επανέλθει, αλλά οι δύο πρώτοι καθώς έχουν οδηγήσει εύκολα μπαίνουν στην τελική ευθεία και πλέον θέλουν να ξεφύγουν. Από την εσωτερική ο Αναντάρκο, απ' έξω High Time Hero, στην συνέχεια Joey Black. Στα τελευταία μέτρα θα κρυθούν όλα, γίνεται η μάχη μέχρι τέλους, κεφάλι με κεφάλι, επιμένει ο Αναντάρκο από μέσα, απ' έξω High Time Hero. Για να δούμε, ο Αναντάρκο φαίνεται ότι προσπαθεί να ανταποκριθεί στην πίεση των αβάτων από την εσωτερική. High Time Hero απ' έξω, σκληρή μάχη, ο Αναντάρκο είναι δυνατός. Αναντάρκο στα τελευταία μέτρα ξεκαθαρίζει τα πράγματα, θα μείνει στην δεύτερη θέση τελικά ο High Time Hero, πιο πίσω το νούμερο 6 Joey Black, ο Φιγόνικος τέταρτος. Μάχη λοιπόν των δύο από την αρχή μέχρι τέλους. Ωστόσο ο Αναντάρκο θα πει την τελευταία λέξη, θα κάνει το 2-2. Δείτε εδώ και πάλι νούμερο 2 Αναντάρκο, νούμερο 5 High Time Hero. Προς το τέλος θα ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Joey Black και Φιγόνικος προσπάθησαν να μπουν μήπως και μπορέσουν να συναγωνιστούν τους δύο πρώτους ανεπιτυχώς. Βλέπετε εδώ θα μείνουν στις δύο επόμενες θέσεις. 2-5-6-1 το αποτέλεσμα. Αναντάρκο. Λοιπόν, 2-2. 2-2. Εντάξει, ωραία κόντρα, γερή κόντρα με τον High Time Hero. Και πήγαν οι δυο τους. Καλό μάτς. Αυτό που έδειξαν πάντως και είναι το στοιχείο που χαρακτηρίζει την κούρσα, ότι η διαφορά ναι μεν στο τέλος έκλεισε στο ένα μήκος, αλλά έδωσε την αίσθηση ότι ο Αναντάρκο θέλει και άλλα μέτρα, σε αντίθεση με τον αντίπαλό του. Ναι, εντάξει. Και είναι ανάλογα και με την... βέβαια, έλειψε ο Μέσμεριν για να βγάζαμε και άλλα συμπεράσματα. Εκεί είναι. Να δούμε αν χώραγε ανάμεσά τους ή αν θα ήταν μπροστά τους ή πίσω τους. Εκεί θα ήταν, θα βλέπαμε άλλα πράγματα. Θα το δούμε άλλη. Θα το δούμε σε άλλη, αφού δεν μπόρεσε να τρέξει
ο ύπος μετά από αυτή την ταλαιπωρία. Λοιπόν, με το μεταξύ, στα πρώτα μέτρα, περίπου στα 700 πρέπει να έχασε το μαστίγιο ο Μερσινιάς από το νούμερο 7 Ολυμπικόπολης. Εκεί στο ύψος των 700 πρέπει να του έχει φύγει το μαστίγιο. Τερμάτισε τελευταίος. Άνεση σημασίας. Εντάξει. Ξέρεις, δεν μπορεί να κρίνεις ένα άλογο. Αν δεν το δεις και με την πίεση του μαστίγιου. Δεν κάνει το μαστίγιο πιο γρήγορο ένα άλογο. Και να είσαι σίγουρος ότι και δύο μαστίγια να κράταγε και στο αριστερό και στο δεξί, πάλι τελευταίος θα ήταν. Αναμνηστική φωτογραφία εδώ του κυρίου Νίκου Αρσένη με τους ομοσταύλους, τον πρώτο αναντάρκο αριστερά και τον τρίτο στην άφιξη νούμερο 6, Joey Black. Εκεί κοντά και ο γυμναστής, ο Κουμπαράκος. Και πάλι από βίντεο βλέπουμε την εκκίνηση. Με πίεση βγήκε μπροστά ο Αναντάρκο, να ξέρεις. Δεν είναι η κούρσα του φαίνεται, διότι η φυσική ταχύτητα φαίνεται χωρίς πίεση. Ναι, δεν νομίζω ότι θέλει. Από φυσική δύναμη πήγε εκεί. Απλά βρήκε, αφού πήγε στο κεφάλι, τι θα κάνει, το πιάσει. Τα άφησε εκεί πέρα. Καλά, ναι, θέλω να πω, η διαγραφή του Mesmerism ίσως έπαιξε και το ρόλο της. Αυτή τη στιγμή όμως που εξασφάλισε καλή εκκίνηση, είναι άδικο δηλαδή να το πιάσεις. Πάμε λοιπόν στο χώρο του ζυγιστηρίου για την συνέντευξη της ημέρας. Ο Ιερόπουλος είναι μαζί μας, μάχη μέχρι τέλους λοιπόν από την αρχή με τον High Time Hero, όμως ξεκαθάρισε τα πράγματα, έδειξε ότι ήταν δυνατός και φασαριόζος στην αρχή θα μπορούσαμε να πούμε. Εντάξει. Όλα τα λόγω, όλη η υποδρομία δηλαδή ήταν στην κόψη του ξεραφιού. Αυτό το πράγμα δηλαδή τα λόγω τα στρεσάρει τόσο πολύ, η ζέστη τους δημιουργεί ένα τέτοιο άγχος. Στεναχώνει πάρα πολύ γιατί θα γινόταν μια πάρα πολύ ωραία ακούσα και με το άλλο άλογο. Αλλά και το δικό μου το άλογο στρεσάρισε πάρα πολύ. Δηλαδή μου λέει ο αναβάτης τώρα ότι άνοιξαν οι πόρτες και δεν ήξερε πού να πάει. Αν βγει ή όχι, δεν ήξερε δηλαδή. Και όλα τα λόγω δηλαδή της υποδρομίας τόσο πολύ ώρα. Θέλω να πιστεύω ότι τέτοια συμβάντα να μην υπάρχουν. Και να φροντίσουν σωστά να υπάρχουν κατάλληλοι άνθρωποι πλέον που να ξέρουν για το αντικείμενο, να υπολογίσουν, να μην έχουμε τέτοιο. Και τώρα για τον Αναντάρκο, το έχουμε πάρει για ένα πολύ καλό άλογο και θα μας δείξει και στην πορεία και θα έχουμε, πιστεύω, μεγάλες χαρές. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο. Αλλά και το άλλο το άλογο είναι πολύ καλό άλογο. Ναι, ο Τζέι Μπλακ είναι ακόμα. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν. Κεφάλαιο απόσβεσης νούμερο 2 ήταν αυτό για τον Αναντάρκο, μια που ήταν το πιο ακριβό αγορασμένο άλογο στην δημοπρασία της εταιρείας υποδρομής ΑΕ, τα ανέφερε τα άλογα από το εξωτερικό. Ωραία. Με την ωραίο άλογο. Πιο λιμένος σήμερα από την άλλη φορά, δηλαδή ήταν πιο τραβηγμένος, έτσι, πιο αγωνιστικός. Και έχει πολύ δρόμο ακόμα. Εντάξει. Αυτά τα άλογα, όπως καταλαβαίνεις, είναι στα πρώτα τους βήματα ακόμα. Εντάξει, είναι. Δηλαδή φαινόταν. Δυστυχώς δεν μπορέσαμε να δούμε την κόντρα που περιμέναμε όλοι με τον σπουδαίο επίσης Mesmerism. Θα τα δούμε άλλη φορά. Για όσους δεν είδαν νωρίτερα, την ώρα που ήταν τα άλογα μέσα στο start, έφυγε κάτω από την πόρτα, πέταξε την υποσκευή, διέτρεξε μια απόσταση, προκάλεσε όλη αυτή την καθυστέρηση όπως βλέπετε, διότι δεν μιλάμε για το φινάλε της έκτης υποδρομίας, διότι είμαστε λίγο 4 παρά 25 περίπου, αλλά για την πέμπτη υποδρομία και το 2-5-6-1 που περιμένουμε να επικυρωθεί.
Επαναλαμβάνουμε ότι μετά την διαγραφή του Μέσμερις με εδώ, φυσικά φαβορή έκλεισε το νούμερο 2 ο Αναντάρκο, αναμενόμενο, και σε αυτές τις περιπτώσεις βάσει κανονισμού όσοι έχετε στοιχηματίσει το Mesmerism, τα λεφτά στα σύνθετα παιχνίδια και στο σκορ πάνε στον Αναντάρκο.